Η Ένωση Αθέων παρουσιάζει τις συνεντεύξεις χωρίς Θεό, με σκοπό να γίνουν ευρύτερα γνωστές οι απόψεις των αθέων, των άθρησκων και των αγνωστικιστών που είναι μέλη της ή και όχι και θέλουν να μοιραστούν μαζί μας τις απόψεις τους σε σχέση με το Θείο. Θα παρακολουθήσετε τους προβληματισμούς και τις τοποθετήσεις διαφόρων επωνύμων αλλά και ανωνύμων πάνω στο ενδιαφέρον αυτό θέμα. Αν θελήσετε να συμμετέχετε κι εσείς στις συζητήσεις, μπορείτε να μας βρείτε στις παρακάτω διευθύνσεις. Σήμερα φιλοξενούμαστε στο σπίτι του Σπύρου Μπιμπίλα, ένα πολύ όμορφο σπίτι, πολύ ζεστό. Ο Σπύρος Μπιμπίλας είναι ένας πολυτάλαντος ηθοποιός. Έχει παίξει 60 ταινίες, 160 σειρές και σε 160 παραστάσεις. Είναι ο πρόεδρος του Σωματείου Ηθοποιών. Έχει σπουδάσει στη Νομική Σχολή Αθηνών και στον Πειραϊκό Σύνδεσμο Θέατρο. Όλα αυτά. Όλα και αυτά. άλλα πολλά. Και πάρα πολλά άλλα. Είσαι και συνδικαλιστής, ασχολείσαι με τα κοινά εδώ και πολλά χρόνια. Έχω τελειώσει τη νομική και είμαι πρόεδρος του Ταμείου Αλληλοβοηθείας του Σωματείου Ελλήνων Ηθοποιών. Ήμουν γενικός γραμματέας του ΣΕΙ. Αλλά τώρα επειδή έχω πάρει σύνταξη, δεν μπορούσα να είμαι γενικός γραμματέας του ΣΕΙ πια, λόγω καταστατικού. Και έχετε βγάλει και ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θεατρικό ημερολόγιο για το 2018. Να το δείξουμε και στην κάμερα. Είναι ένα αφιέρωμα στο θέατρο, γιατί συμπληρωθήκαν 100 χρόνια από την ίδρυση του Σωματείου Ηθοποιών και του Ταμείου Αλληλοβοηθείας των Ηθοποιών και το γιορτάσαμε με αυτόν τον τρόπο και με άλλες πολλές εκδηλώσεις και εκθέσεις και επισκέψεις σε τόπους μαρτυρίου ηθοποιών κατά την περίοδο της κατοχής και άλλα τέτοια συναφή. Και κάναμε μια αναδρομή στο παρελθόν στα 100 χρόνια της προσπάθειας των ηθοποιών να επιβιώσουν μέσα σε ένα πάρα πολύ δύσκολο ιστορικό χρόνο. Πωλείται σε μεγάλα βιβλιοπωλεία, σε 25 θέατρα, στα γραφεία του ταμείου μας που είναι στην Κάνικος 33 και εκεί μπορείς να συναντήσεις πάρα πολλούς ηθοποιούς. Και πώς κοστίζει? 10 ευρώ. Και με αυτά τα 10 ευρώ βοηθάμε κόσμο. Είσαι πάνω από 40 χρόνια στο θέατρο, έχεις παίξει πάρα πολλές παραστάσεις. Θέλω να μου μιλήσεις λίγο για το θέμα της αθείας τώρα. Ο θάνατος του πατέρα μου έπαιξε ένα ουσιαστικό ρόλο, γιατί με έβαλε στο να σκεφτώ πού πάει μετά αυτό το πράγμα. Πάει κάπου αυτή η ψυχή του ανθρώπου. Πολύ συχνά μου λέγανε, μα δεν επικοινωνείς με την ψυχή του ανθρώπου. Ακόμα και αν επικοινωνείς γιατί η φαντασία σου ταξιδεύει. Οι άνθρωποι φοβούνται, γι' αυτό πιστεύουν το Θεό. Εγώ δεν φοβάμαι. Μεγάλωσα σε μια χριστιανική, έχω βαφτιστεί κανονικά. Βεβαίως τώρα πια λέω ότι αυτό είναι ένα μεγάλο λάθος, διότι οι άνθρωποι δεν πρέπει να βαφτίζονται παιδάκια, διότι δεν καταλαβαίνουν τι τους συμβαίνει, δεν έχουν επιλέξει. Είναι σαν να σου λένε γεννήθηκες και εγώ αποφασίζω ότι θα ακολουθήσεις αυτό το πολιτικό κόμμα. Και η θρησκεία είναι μια ιδέα. Λοιπόν, εάν από μικρό παιδί σε βιάζουν με το να σου λένε, σε εξαναγκάζουν, γιατί είπα τη λέξη βιασμός και με βγήκαν οι παπάδες και φωνάζαν τι είναι αυτά που λέει να μηνυθεί από τις οργανώσεις γονέων και κηδεμόνων. Και λέω, χρησιμοποίησα αυτή τη λέξη, η οποία είναι σκληρή, για να δείξω ότι εξαναγκάζεται ο άνθρωπος σε κάτι χωρίς να το έχει επιλέξει. Όλο αυτό που οι άνθρωποι ονομάζουν Θεό, και για τον καθένα είναι κάτι διαφορετικό, το δημιούργησαν οι άνθρωποι. Γιατί είναι κάτι που τους βοηθάει στη ζωή τους. Εάν εμένα λοιπόν δεν με βοηθάει στη ζωή μου και δεν το χρειάζομαι, γιατί πρέπει να πιστεύω ότι είναι αλήθεια? Εσύ που βρίσκεις δύναμη, αν δεν έχεις ένα έρισμα, ένα Θεό που να σε στηρίζει? Βρίσκω μόνο δύναμη στην ισχυρή μου προσωπικότητα και στο αλληλοσεβασμό που έχουμε οι άνθρωποι μεταξύ μας, στην αλληλεγγύη και στην αγάπη. Αυτές είναι πολύ μεγάλες αξίες που δεν έχουν καμία σχέση με το αν υπάρχει Θεός, που για μένα δεν υπάρχει, δεν έχουν να κάνουν με την ύπαρξη του Θεού. Η ύπαρξη του Θεού είναι μέσα στο μυαλό μας. Σε σένα υπάρχει, όχι σε σένα προσωπικά, στον καθένα. Υπάρχει γιατί το χρειάζεται και το δημιούργησε, άρα ο Θεός είναι δημιούργημα του ανθρώπου και όχι ο άνθρωπος δημιούργημα του Θεού. Και εξαιτίας των θρησκειών πολεμάνε, βάζουν δίθεν τη θρησκεία μπροστά και πολεμάνε για οικονομικά συμφέροντα και βάζουν μπροστά τις θρησκείες. Καλύτερα να μην υπάρχουν, να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Εγώ δεν πάω στο Άγιο Όρος, που θέλω πάρα πολύ να πάω, εξαιτίας του ότι δεν αφήνουν τις γυναίκες. Και είπα, γιατί απαγορεύουν στο μισό πληθυσμό της γης να μπορέσει να μπει εκεί? Γιατί? Είναι κάτι διαφορετικό, οι γυναίκες είναι κάτι υποδέστερο? Για ποιο λόγο? Εγώ πάντα λέω ότι ο άνθρωπος πρέπει να είναι ελεύθερος να κάνει τη ζωή του όπως θέλει, αρκεί να μην κάνει κακό στον άλλον. Και δεν πρέπει ο ένας να βρίζει τον άλλον και να κατακρίνει. Βεβαίως, διότι εγώ είμαι έτσι στη ζωή μου, είμαι ένας πολύ καλός άνθρωπος που νοιάζομαι για τον συνάνθρωπό μου και δεν δέχομαι να μου ρίξεις ρετσινιά επειδή εγώ είμαι άθεος.
γιατί ένας θρήσκος μπορεί να είναι πολύ χειρότερος από μένα. Θέλω να ξαναγυρίσουμε στο θέμα της εξωτερήκευσης της αθείας σου. Είχες αντιμετωπίσει κάποιο πρόβλημα στο θέατρο, μου είπες, τα τελευταία χρόνια που το είπες πιο έντονα? Όχι στο θέατρο. Bullying έχει δημιουργηθεί από εκπομπές τηλεοπτικές. Επειδή βγαίνουν μυσαλλόδοξοι άνθρωποι και όταν ακούνε έναν άνθρωπο όπως εγώ και άλλοι που μιλάνε ανοιχτά για την εξωτερήκευση αυτή της αθείας ή και άλλων ιδεολογιών, ναι, βγαίνουν κάποιοι μυσαλλόδοξοι παπάδες ή θρησκόληπτοι άνθρωποι και αρχίζουν και μιλάνε πάρα πολύ άσχημα και από εκεί καταλαβαίνουμε ότι αυτοί δεν μπορεί να είναι καλοί άνθρωποι. Έχω μάθει ότι γράφεις ένα βιβλίο, το οποίο πώς λέγεται? Η Αροκάρια των Αγγέλων. Να, που έχει και τους αγγέλους μέσα. Έχει λίγο θρησκευτικό, μια θρησκευτική χρειά. Ναι, να σου πω. Γιατί οι άγγελοι στη θρησκεία δεν είναι μόνο οι καλοί, είναι και οι κακοί, έτσι. Και εγώ οι άγγελοι του σκότους. Ναι, ναι. Γιατί χρησιμοποιούν και για το κακό άγγελο, ας πούμε, στις θρησκείες. Αλλά εμένα είναι τελείως συμβολικό, γιατί οι άγγελοι είναι οι άνθρωποι που πέρασαν από τη ζωή μου. Οι ιερείς ήταν πολύ κοντά στο περίγυρό μου και ως φίλοι, και βλέποντας τη ζωή τους κατάλαβα ότι είναι λίγο υποκριτές. Άλλα διδάσκουν και άλλα κάνουν. Ναι, και κάποια στιγμή είπα ότι αν ο κόσμος αυτός που πάει και τους φυλάει τα χέρια και τους ακούει από τον άμβονα και όλα αυτά, ήξερε τι ζωή διάγουν, θα είχε φύγει τρέχοντας. Διότι δεν μπορεί να λες άλλα από τον άμβονα και άλλα να κάνεις στη ζωή σου. Είναι τόσο οξύμορο όλο αυτό που εμένα δεν μου προκαλεί ωραία συναισθήματα. Το θεωρώ απαράδεκτο να βγαίνουν οι ιερείς από άμβονα και να βρίζουν την ιδιαιτερότητα που είναι φυσική κατάσταση ανθρώπων και οι ίδιοι να ανήκουν σε αυτή την ιδιαιτερότητα. Πιο αισχρό, υποκριτικό από αυτό δεν υπάρχει. Επίσης, εγώ διαφωνώ με το ότι οι ιερείς πληρώνονται από το κράτος. Το θεωρώ απαράδεκτο. Οι ιερείς να πληρώνονται από την Εκκλησία. Άρα πρέπει να διαχωριστεί το κράτος. Εγώ, ας πούμε, βεβαίως και πρέπει να διαχωριστεί και είναι μεγάλο λάθος που δεν έχει διαχωριστεί ακόμα. Διότι δεν μπορεί εμείς που δεν πιστεύουμε να πληρώνουμε φόρους για κάτι που δεν μας αφορά. Είμαι υπέρ της καύσης των νεκρών. Θα ήθελα όλα τα νεκροταφεία να γίνουν τόποι αναψυχής, δάση, άλση που τόσο ανάγκη τα έχουμε. Βεβαίως κάποια νεκροταφεία είναι μνημεία πια. Όπως το πρώτο νεκροταφείο. Το πρώτο του Πειραιά και το πρώτο της Αθήνας έχουν εξαιρετικά μνημεία μέσα. Αλλά θα μπορούσαν να είναι τόποι αναψυχής και όχι τόποι δακρύων. Εγώ δεν θέλω να κάνω ούτε πολιτική κηδεία. Γιατί? Θέλω απλώς να καώ και θέλω μετά να γίνει μια μεγάλη γιορτή όπου οι άνθρωποι θα χαρούν για έναν άνθρωπο που πέρασε μια ζωή πολύ ωραία και έφυγε από τη ζωή με καλή άβρα. Μια γιορτή στη μνήμη του Σπύρου Βουμπίλη. Ναι, δεν με ενδιαφέρει αυτό το πράγμα που συναθρίζονται οι άνθρωποι και κλαίνε. Ναι, δεν μου πάει καθόλου. Θα ήθελα οι νέοι άνθρωποι, που νομίζω τους θεωρώ πιο ανοιχτόμυαλους από τους παλιούς, να πραγματικά πάνω σε αυτό το θέμα να το δουν πιο σοβαρά και να σκεφτούν ότι το μεγαλύτερο πράγμα είναι ο σεβασμός. Δηλαδή, όποιος άνθρωπος επιλέγει να είναι σε κάποιο θρήσκευμα, να τον αφήνουμε ελεύθερο να είναι, και όποιος άνθρωπος επιλέγει να μην είναι σε κανένα θρήσκευμα, να μην τον θεωρούμε ότι είναι ότι δεν είναι το ίδιο καλός με εμάς. Ότι είναι κατώτερος. Ότι είναι κατώτερος, γιατί δεν είναι κατώτερος. Είναι ίδιος με εμάς. Με εσάς, ας πούμε. Αυτό. Να μην κάνουμε συγκρίσεις λοιπόν. Ναι, όλοι οι άνθρωποι είμαστε ίδιοι, αλλά είμαστε ίσοι μάλλον, αλλά είμαστε διαφορετικοί. Κάποιοι ένθρησκοι άνθρωποι, ας πούμε, με έχουν αφήσει άφωνο με το ότι θεωρούν ότι εμείς που δεν πιστεύουμε, ότι είμαστε κάτι κακό. Ναι, ότι είμαστε σατανικοί. Ναι, εγώ θεωρώ ότι είμαι ένα πολύ καλό στοιχείο πάνω στη γη και ότι αν φύγω από τη ζωή θα έχω αφήσει ένα πολύ θετικό έργο και μια πολύ θετική άβρα. Ισχύει. Είσαι πολύ καλός και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ τη φιλοξενία. Και εγώ ευχαριστώ, γιατί κάναμε μια ωραία και επικοδομητική συζήτηση και εύχομαι να βάλει σε σκέψεις κάποιους ανθρώπους. Και ελπίζω αυτό γίνεται. Να πάει καλά και το ημερολόγιο. Το ημερολόγιο πάει καλά, να πάει καλά και η Αροκάρια των Αγγέλων όταν βγει. Και επίσης το βιβλίο σου, με το καλό να βγει και αυτό. Ναι.